και μεγάλους. Εκεί που ταξίδευα στον ουρανό είδα μια μεγάλη λάμψη. Ρώτησα λοιπόν τα εξωτικά μου, τι είναι αυτό? Και μου είπαν πως είναι το χριστουγεννιάτικο δέντρο του Μιστράς Grand Palace. Είπα λοιπόν να σας επισκεφθώ και πραγματικά είναι πάρα πολύ όμορφο. Ήρθαμε λοιπόν με τα εξωτικά μου να σας δούμε και να μοιράσουμε δώρα σε όλους. Μα πραγματικά, τι όμορφο δέντρο, πόσα φώτα. Αχ, τι είναι εκεί πάνω, Άι Βασίλη? Ω, μα ποιος είναι αυτός? Ξέρω, είναι αυτός ο Καλικάτζαρος, ο Τακούλης ο Βελζεβούλης. Τακούλη, τι κάνεις εκεί? Μην καταστρέψεις το δέντρο, άσε κάτω το πριόνι σου. Είναι ο Τακούλης ο Βελζεβούλης, δεν έχει πάρει ποτέ δώρο και γι' αυτό θέλει να χαλάσει τα Χριστούγεννα σε όλους. Εμπρός λοιπόν, ξωτικά μου, πηγαίνετε γρήγορα να προλάβετε, να σώσουμε τα Χριστούγεννα, να σώσουμε το δέντρο μας. Τακούλη, σε παρακαλώ, ξανασκέψου το. Μικρέ μου Καλικάτζαρε, δεν είναι ανάγκη να καταστρέψεις τα Χριστούγεννα. Έχουμε δώρα για όλους. Έχουμε δώρο και για σένα. Έλα λοιπόν στην παρέα μας. Έλα κάτω μαζί με τα παιδιά και με τα ξωτικά να μοιράσουμε δώρα και να ευχαριστηθούμε τα Χριστούγεννα. Χω, χω, χω.